από το ομότιτλο βιβλίο της Ιεράς Μονής Τιμίου Προδρόμου μέσα από ταμού Κύπρου. Παραγωγή Λυκούργος Μαρκούδης. Το βιβλίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Άφος. Επεισόδιο 17. Μέσα στην δίνη των δραματικών πολιτικών ταραχών, η γέννηση του Αλεξίου έφερε μεγάλη παρηγοριά στο αυτοκρατορικό ζεύγος και στο άκουσμά της ο ρωσικός λαός ξέσπασε σε ξέφρενους πανηγυρισμούς. Η λαμπρότητα των εκδηλώσεων σε ολόκληρη την Ρωσία ήταν μοναδική. Από το ημερολόγιο του Νικολάου. 30 Ιουλίου 1904, Παρασκευή. Μια μεγάλη, αξεχαστή ημέρα για μας, κατά την οποία το έλεος του Θεού μας επισκέφθηκε φανερά. Στη 1:15 το μεσημέρι, η Αλίξ γέννησε έναν γιο, τον οποίο με προσευχή ονομάσαμε Αλέξιο. Δεν υπάρχουν λόγια για να ευχαριστήσουμε τον Θεό επαξίως για την ουράνια παρηγοριά που μας έστειλε κατά αυτό το έτος των σκληρών δοκιμασιών. Ο Αλέξιος γεννήθηκε στην καρδιά του πολέμου της Ρωσίας με την Ιαπωνία. Ένα από τα πρώτα τηλεγραφήματα συγχαρητηρίων που έλαβε το αυτοκρατορικό ζεύγος για την γέννηση του διαδόχου ήταν και αυτό του Αγίου Ιωάννη της Κρονστάνδης. Η πνευματική σχέση του Νικολάου και της Αλεξάνδρας με τον Άγιο Ιωάννη παρέμενε πάντοτε πολύ στενή και δυνατή. Ο Άγιος είχε μάλιστα λάβει μέρος στα μυστήρια του γάμου και της τέψης του αυτοκρατορικού ζεύγους, καθώς επίσης και στην βάπτιση της Όλγας. Απαντώντας τώρα στο συγχαρητήριο τηλεγράφημα του Αγίου, ο Νικόλαος έγραψε τα εξής: «Η αυτοκράτηρα και εγώ σας ευχαριστούμε εγκαρδίως και ελπίζουμε ότι θα συμμετάσχετε στην βάπτιση του γιού μας. Νικόλαος». Ο Νικόλαος ονόμασε τον γιο του Αλέξιο προς τιμήν του αγαπημένου του προγόνου, του τσάρου Αλεξίου. Από τον 17ο αιώνα και εξής, ο μικρός Αλέξιος ήταν το πρώτο αρσενικό παιδί που γεννήθηκε ως διάδοχος του θρόνου κατά την βασιλεία του τσάρου πατέρα του. Ήταν ένα πανέμορφο ξανθό αγοράκι με καταγάλανα μάτια. Στην βάπτισή του ήταν παρόντα όλα σχεδόν τα μέλη της τεράστιας οικογένειάς του. Μεταξύ αυτών ήταν και ο γυραιός προπάπος του, βασιλιάς Χριστιανός Ένατος της Δανίας, ήδη 87 ετών. Την βάπτιση τέλεσε ο Εφημέριος των Ανακτόρων, ο πατήρ Ιωάννης Γιαννίσεφ.
η Αγγλίδα παιδαγωγός των παιδιών, η κυρία Ίγκαρ, αναφέρει ότι την ώρα που ο ιερέας έχριε τον Αλέξιο με το Άγιο Μύρο, το βρέφος ύψωσε το χέρι του και προέκτηνε τα δάκτυλά του σε σχήμα ευλογίας. Από την βρεφική ήδη ηλικία, ο Αλέξιος φάνηκε να είναι ένα ιδιαίτερα χαρούμενο παιδί, γεμάτο ζωντάνια και ζωηρά. Την άνοιξη του 1905, πριν ακόμη συμπληρώσει το πρώτο του έτος, ο Αλέξιος παρουσιάστηκε από τον πατέρα του στην βασιλική σωματοφυλακή, στο σύνταγμα Πρεοπραζένσκι. Όταν οι στρατιώτες χαιρέτησαν τον Αλέξιο με ένα δυνατό «ζήτω», αυτός ξέσπασε σε ένα χαρούμενο γέλιο. Νικόλαος και η Αλεξάνδρα είχαν αποδεχθεί ότι στα χρόνια της δικής τους διακυβέρνησης ήταν πολύ δύσκολο να απολαύσουν τα αγαθά μιας πολιτικά ισορροπημένης Ρωσίας. Όλοι τους οι αγώνες και οι κόποι στόχευαν πλέον στο να παραδώσουν στον γιο τους μια καλύτερη πραγματικότητα, μια καλύτερη Ρωσία, ένα καλύτερο αύριο. Σύντομα όμως δέχθηκαν το ισχυρότερο πλήγμα της ζωής τους. Ανακάλυψαν ότι για τον Αλέξιο μπορεί να μην υπήρχε αύριο. Από το ημερολόγιο του Νικολάου, 6 εβδομάδες μετά την γέννηση του Αλεξίου. 8 Σεπτεμβρίου 1904, Τετάρτη. Στις 11 πήγα στην λειτουργία με τα παιδιά. Γευματίσαμε μόνοι. Εγώ και η Άλεξ ανησυχήσαμε πολύ για μια αιμορραγία γύρω από τον ομφάλιο λόρο του μικρού Αλεξίου, η οποία συνεχίστηκε με κάποιες διακοπές μέχρι το βράδυ. Αναγκάστηκα να καλέσω τον δόκτορα Κορόβιν και τον χειρουργό Φεοντόροφ. Γύρω στις 7 το απόγευμα τοποθέτησαν έναν επίδεσμο. Το μικρό ήταν εκπληκτικά ήρεμο και χαρούμενο. Πόσο δύσκολο ήταν για μας να περάσουμε τόσο απελπιστικές ώρες. 9 Σεπτεμβρίου. Το πρωί υπήρχε και πάλι αίμα πάνω στον επίδεσμο. Οι μήνες περνούσαν και ο Αλέξιος άρχισε να προσπαθεί να σταθεί στα πόδια του. Όταν σκουντουφλούσε και έπεφτε, εμφανίζονταν πάνω του μικροί μόλοπες. Μετά από λίγες ώρες, οι μόλοπες αυτοί μετατρέπονταν σε σκούρα μπλε ειδήματα. Ήταν φανερό ότι ο οργανισμός του δεν είχε την δυνατότητα να ελέγχει την πήξη του αίματος. Οι χειρότεροι φόβοι των γονέων του είχαν επιβεβαιωθεί. Ο Αλέξιος έπασχε από την βασιλική νόσο, την αιμοφιλία. Η κληρονομική πάθηση της αιμοφιλίας προσβάλλει κυρίως τους άνδρες, καθώς μεταδίδεται κληρονομικά από την μητέρα. Η Αλεξάνδρα, φορέας της πάθησης αυτής,
είχε μεταδώσει την φρικτή αυτήν ασθένεια στον μονάκριβο γιο της, σε μια εποχή που οι πιθανότητες να καταφέρει ο ασθενής να διέλθει ζωντανός την παιδική του ηλικία ήταν σχεδόν ανύπαρκτες. Η Αλεξάνδρα είχε ήδη συναντήσει τον θανάσιμο αυτόν εχθρό κατά το παρελθόν. Ένας θείος της, ο αδελφός της και δύο ανιψάκια της είχαν χάσει τη ζωή τους εξαιτίας της ασθένειας αυτής. Έτσι γνώριζε καλά ότι ο θάνατος θα παραμόνευε πλέον κάθε λεπτό στο προσκέφαλο του αγαπημένου της παιδιού. Η αδυναμία της επιστήμης να θεραπεύσει τον Αλέξιο άνοιγε την πόρτα σε ένα τραγικά οδυνηρό κεφάλαιο της ζωής της βασιλικής οικογένειας, κυρίως όμως της Αλεξάνδρας. Πίστευε ότι αυτή ήταν η αιτία του δράματος που μόλις άρχιζε να ξετυλίγεται μπροστά τους. Τα φοβερότερα επεισόδια για την υγεία του Αλεξίου συνέβαιναν όταν τραυματιζόταν στις αρθρώσεις. Οι αιμορραγίες μέσα στις αρθρώσεις, πέρα από το ότι επέφεραν μακρόχρονες αναπηρίες, προκαλούσαν στον ασθενή απίστευτα αφόρητους πόνους. Αυτό γινόταν διότι το αίμα που εισερχόταν στον στενό χώρο της άρθρωσης στους αστραγάλους, στα γόνατα και στους αγκώνες, πίεζε τα νεύρα της περιοχής. Πολλές φορές οι τραυματισμοί ήταν τόσο ελαφρείς ώστε περνούσαν απαρατήρητοι. Την επόμενη όμως ημέρα, όταν ο Αλέξιος ξυπνούσε, έλεγε στην μητέρα του: «Μαμά, σήμερα δεν μπορώ να περπατήσω» ή «Δεν λυγίζει ο αγκώνας μου». Καθώς η εσωτερική αιμορραγία προχωρούσε, οι πόνοι γίνονταν απάνθρωποι. Παρά το γεγονός ότι η μορφίνη ήταν διαθέσιμη, δεν μπορούσε να χορηγηθεί στους αιμοφιλικούς ασθενείς λόγω της εθιστικής της ιδιότητας κατά την μακροπρόθεσμη χρήση της. Η δρυμύτητα των πόνων δεν άφηνε σε καμία περίπτωση τον ασθενή να κοιμηθεί. Έτσι, η μόνη ανακούφιση ερχόταν μόνο όταν ο ασθενής, υποκύπτοντας στην ένταση των πόνων, τελικά λιποθυμούσε. Οι τραυματισμοί αυτού του είδους καθήλωναν τον Αλέξιο στο κρεβάτι για εβδομάδες. Τέλος, μετά από κάθε παρόμοιο επεισόδιο, ήταν αναγκαία η υποβολή σε μια μακρόχρονη ορθοπαιδική αγωγή και σε συνεχή μπάνια μέσα σε θερμή λάσπη, ώστε να αποφευθεί το ενδεχόμενο κάποιας μόνιμης αναπηρίας. Στις δύσκολες και φρικτές αυτές ώρες, το μόνο αληθινό όπλο ήταν η προσευχή. Θυμάται η Άννα Βίρουμποβα. Το φθινόπωρο του 1909 ήταν θλιβερό λόγω άλλης μίας
από τις συχνές ασθένειες του ατυχούς διαδόχου. Εμείς που δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτε γι' αυτόν, βρίσκαμε καταφύγιο στην προσευχή και την οικεσία μέσα στον μικρό ναό δίπλα από το παλάτι. Η δεσποινή Τσούτσεβα, κυρία επί των τιμών των κοριτσιών, διάβαζε τους ψαλμούς, ενώ η αυτοκράτηρα και τα μεγαλύτερα κορίτσια, η Όλγα και η Τατιάνα, βοηθούσαν ψάλλοντας. Το πρόβλημα της υγείας του Αλεξίου, ωστόσο, δεν τελείωνε εδώ για τον Νικόλαο και την Αλεξάνδρα. Το δράμα της οικογένειας ήταν διπλό. Πέρα από την αδυναμία τους να βοηθήσουν το παιδί τους κατά τις ώρες των φρικτών πόνων, έπρεπε με κάθε δυνατό τρόπο να φροντίσουν ώστε να μην διαρρεύσει έξω από τα ανάκτορα η φοβερή αυτή πραγματικότητα. Δεν έπρεπε σε καμιά περίπτωση να γίνει γνωστό ότι ο μελλοντικός αυτοκράτορας της Ρωσίας έπασχε από ανίατη ασθένεια, η οποία μπορούσε ανά πάσα στιγμή να του αφαιρέσει την ζωή. Παρόλες όμως τις προσπάθειες της οικογένειας να κρατήσουν μυστική την ασθένεια του Αλεξίου, ήταν αδύνατον να μην καταλάβει ο λαός ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με τον Τσάρεβιτς. Όπως ήταν φυσικό, κάποιες από τις πολλές δημόσιες εμφανίσεις της οικογένειας τύχαιναν σε περιόδους που ο Αλέξιος ήταν τραυματισμένος. Στις περιπτώσεις αυτές, οι οποίες ήταν αρκετά συχνές, το παιδί εμφανιζόταν να μεταφέρεται στα χέρια ενός χειροδύναμου κοζάκου της βασιλικής φρουράς, καθιστώντας φανερό ότι ο Τσάρεβιτς έπασχε από κάποια αρρώστια. Έτσι, η αδελφή του Νικολάου, η μεγάλη δούκισσα Όλγα Αλεξάνδροβνα, είχε απόλυτο δίκιο όταν είπε: «Η γέννηση ενός γιου, η οποία έπρεπε να αποτελεί το ευτυχέστερο γεγονός στην ζωή του Νικολάου και της Αλεξάνδρας, έγινε ο βαρύτερός του σταυρός». Όταν όμως ο Αλέξιος ήταν υγιής, όλη η ζωή στο παλάτι μεταμορφωνόταν. Τα πάντα έμοιαζαν λουσμένα σε ένα γλυκύτατο φως. Ο νεαρός διάδοχος ήταν αναμφισβήτητα το επίκεντρο της προσοχής και της αγάπης ολόκληρης της οικογένειας. Οι αδελφές του τον λάτρευαν. Μέσα στην οικογένεια ήταν γνωστός με τα χαϊδευτικά ονόματα «το μικρό» και «το μωρό». Αν και αρχικά
η ιδιαίτερα υπηικής μεταχείρισή του από τους γονείς του λόγω της ασθένειάς του τον μετέβαλαν σε ένα κάπως κακομεθμένο παιδί, ο Αλέξιος μεγαλώνοντας έγινε πολύ στοργικός, με απλούς τρόπους και ταπεινές διαθέσεις. Κάποια φορά τον επισκέφθηκε μια αντιπροσωπεία αγροτών για να του φέρει δώρα. Ο προσωπικός του ακόλουθος ζήτησε να γονατίσουν μπροστά του. Το αγόρι κοκκίνησε από ντροπή και αμηχανία. Αργότερα, ο δάσκαλός του, Πιέρ Ζηλιά, ο οποίος δίδασκε γαλλικά στα παιδιά του Νικολάου, τον ρώτησε αν του άρεσε αυτό που είχε γίνει. Το παιδί τότε απάντησε πως δεν του άρεσε καθόλου. Έτσι, όταν ο Ζηλιάρ φρόντισε να μην επαναληφθεί το γεγονός, ο Αλέξιος ένιωσε μεγάλη χαρά που απαλλάχθηκε από αυτήν την μαρτυρική για αυτόν εθιμοτυπία. Παρόλο που είχε ευδιάκριτες διανοητικές ικανότητες, η μόρφωσή του ήταν ελλιπής εξαιτίας των συχνών επεισοδίων των τραυματισμών του, οι οποίοι τον καθήλωναν για μεγάλα διαστήματα στο κρεβάτι. Για να περιορίσουν το ενδεχόμενο των ατυχημάτων, οι γονείς του ανέθεσαν σε δύο ναύτες του αυτοκρατορικού ναυτικού να υπηρετούν εκ περιτροπής τον Αλέξιο ως προσωπική ακολουθή του, φροντίζοντας να τον προστατεύουν από επικίνδυνες ενέργειες. Οι ναύτες αυτοί, ο Αντρέι Ντερεβέγκο και ο Κλεμέντι Ναγκόρνι, έγιναν πραγματικά η σκιά του παιδιού. Χωρίς αυτούς δεν μπορούσε να κάνει ούτε ένα βήμα. Επιπλέον, του απαγορευόταν να κάνει ποδήλατο ή υπασία και γενικά κάθε είδος παιχνιδιού που μπορούσε να τον βλάψει. Ο Πιέρ Ζηλιά, πέρα από το να είναι απλά ο δάσκαλος των γαλλικών για τον Αλέξιο, είχε δημιουργήσει μια ιδιαίτερη σχέση μαζί του. Η όλη ανατροφή και παιδαγωγία του νεαρού Τσάρεβιτς τον απασχολούσε σημαντικά και εκμεταλλευόμενος την εμπιστοσύνη του βασιλικού ζεύγους προς το πρόσωπό του, προσπαθούσε να τους επηρεάσει θετικά στο θέμα αυτό. Έτσι, αναγνωρίζοντας ότι η στενή αυτή παρακολούθηση του Αλεξίου από τους ναυτικούς προστάτες του δεν βοηθούσε το παιδί, θέλησε να ενημερώσει σχετικά τους γονείς. Η γνώμη του ήταν ότι με τον τρόπο αυτόν το παιδί δεν θα μπορούσε να καλλιεργήσει τον αυτοέλεγχο και την απαιτούμενη αυτοπεποίθηση που θα χρειαζόταν όταν θα ενηλικιωνόταν. Αυτό ήταν ακόμη πιο σοβαρό, λαμβανωμένης υπόψη της κλίσης του Αλεξίου στην διαδοχή του θρόνου. Ο Ζηλιάρ πράγματι έπεισε τους γονείς να παραχωρήσουν περισσότερη ανεξαρτησία στο παιδί. Το γεγονός αυτό αποδείχθηκε πολύ σημαντικό, διότι ο Αλέξιος άρχισε πράγματι να υπερβαίνει πολλές από τις αδυναμίες του χαρακτήρα του. Μεγαλώνοντας ο Αλέξιος γινόταν όλο και πιο σοβαρός και στοχαστικός. Η επανειλημμένη κατά πρόσωπο συνάντηση με τον θάνατο τον έκανε ιδιαίτερα συμπονετικό στα προβλήματα των άλλων ανθρώπων. Με κάθε τρόπο προσπαθούσε να συμβάλει στην ανακούφιση των πόνων τους και με εντυπωσιακή στοργικότητα παρηγορούσε και τον τελευταίο ακόμη υπηρέτη των ανακτόρων όταν διερχόταν δύσκολες ώρες στην προσωπική του ζωή. Ένα άλλο πολύτιμο συστατικό στοιχείο του χαρακτήρα του ήταν η αίσθηση ευγνωμοσύνης, κάτι το οποίο είναι σπανιότατο στα παιδιά που
που μαθαίνουν από νωρίς να έχουν στην διάθεσή τους ό,τι επιθυμούν. Η Βαρόνη Μπουξβεντεν θυμόταν με συγκίνηση τις ώρες που του παρέδιδε μαθήματα αγγλικών. Ήταν τόσο όμορφα όταν τελειώνε το μάθημα να τον βλέπω να σηκώνεται επίσημα και να μου δίνει το χέρι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που το έκανε ο αυτοκράτορας και ευχαριστώντας με, με το ιδιαίτερα γλυκό του χαμόγελο να μου λέει «Ξέρετε, είναι πραγματικά πολύ ευγενικό εκ μέρους σας». Ένιωθε ότι ήταν υποχρεωμένος απέναντί μου, διότι δεν ήμουν μία από τους εντεταλμένους δασκάλους του. Έτσι το μικρό αυτό παιδί έδινε τις καλύτερες ελπίδες για την ανάδειξή του σε μια ιδιαίτερα καλλιεργημένη και ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Τα στοιχεία αυτά θα αποτελούσαν πολύτιμα συστατικά στον χαρακτήρα του μελλοντικού αυτοκράτορα της Ρωσίας. Άγιοι Βασιλομάρτυρες Ρωμάνοφ, όσα δεν μπόρεσε να κρύψει η σιωπή. Από το ομότιτλο βιβλίο της Ιεράς Μονής Τιμίου Προδρόμου μέσα από τα Μού Κύπρου. Παραγωγή Λυκούργος Μαρκώδης. Το βιβλίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Άφος.